Πρώτα απ' όλα, πριν ζητήσω το σχόλιο σας για τα όσα συνέβησαν μετά, θα προσθέσω σε αυτά και μια ανακοίνωση που έχει βγάλει η ΠΑΕ Πανελευθυνιακός, η οποία λέει ότι στη σημερινή εκτός έδρας αναμέτρηση της ομάδας μας στη Σπάρτη, στη σημερινή η ανακοίνωση βγήκε εχθές την ώρα του μετά τον αγώνα. Αντιμετωπίσαμε ένα πάρα πολύ άσχημο και εχθρικό κλίμα, το οποίο είναι δείγμα ντροπής για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Λυπούμαστε που μια τόσο ιστορική πόλη έχει τέτοιου είδους φίλαθλο κόσμο. Ανεξαρτήτως του αποτελέσματος, ήταν απαράδεκτο να βρίζουν εν χορό την οικογένεια των Δημόπουλων και τον προπονητή μας Γιώργο Βαζάκα. Όλα αυτά φυσικά ήταν αναμενόμενα, αφού μετά τον αγώνα Καλονής Σπάρτη, ο ηθικός κύριος Αντωνίου, προπονητής της ΠΑΕ Σπάρτη, λέει σε παρένθεση χωρίς δίπλωμα UEFA Pro, ξεκινώντας με δηλώσεις, πυροδοτούσε το κλίμα όλη την εβδομάδα για τον τελικό που έδινε η ομάδα του με τον Πανελευθυνιακό. Σήμερα ως απόλυτος οργανωτής της κερκίδας απέδειξε τον τρόπο με τον οποίο θέλει να κερδίζει τα μάτς. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία και σας ευχόμαστε καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα ή στο Επανειδήν. Μια ανακοίνωση αρκετά έτσι επιθετική προς το πρόσωπό σας και σε ένα παιχνίδι που αγωνιστικά κύλησε πάρα πολύ ήρεμα και με τη Σπάρτη να ξεχωρίζει ξεκάθαρα από το πρώτο λεπτό στην αναμέτρηση. Ναι, καταρχήν διαφωνώ μαζί σας για το επιθετικό, την επιθετική ανακοίνωση απέναντι μου, διότι αυτό το οποίο αν κατάλαβα καλά και είμαι νοήμων, με δικάζουν γιατί κέρδισε η ομάδα μου. Λοιπόν, οπότε δεν νομίζω ότι έχω να απαντήσω κάτι πάνω σε αυτό. Να με δικάζανε και θα με δικάζανε οι οπαδοί δικοί μου, εάν η ομάδα μου έχανε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και πολύ δικαιωμένος που η ομάδα μου κέρδισε, που ο κόσμος της Σπάρτης χειροκρότησε το τέλος τους ποδοσφαιριστές μου και εμένα τον ίδιο. Είμαστε μια ομάδα η οποία τον τελευταίο καιρό κλείσαμε ένα πάρα πολύ δύσκολο πρόγραμμα όσον αφορά με ομάδες οι οποίες διεκδικούν την άνοδο. Κερδίσαμε τον Όφη, ήρθαμε ισοπαλία με την ομάδα του Άρη μέσα στην έδρα μας. Ιτηθήκαμε μέσα στη Λαμία, παρόλα αυτά όμως ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι για την Λαμία. Και πήγαμε μέσα στη Ριζούπολη με τον Απόλλωνα Αθηνών και χάσαμε στο 95. Από εκεί και πέρα, με το που τελείωσε το πρόγραμμα αυτό με τις πάρα πολύ δύσκολες ομάδες και τις διεκδίκητρες του τίτλου, ξεκίνησε ένα άλλο πρόγραμμα με ομάδες οι οποίες παλεύουν για την παραμονή στην κατηγορία. Δεν έχουμε δώσει δικαίωμα κανένα. Την προηγούμενη εβδομάδα πήγα απέναντι σε μια ομάδα την οποία ξεκίνησε σαν προπονητής, την ομάδα της ΕΛ Καλονής, και πήραμε μια καταδικαστική ισοπαλία για την ομάδα της Μυτιλήνης. Το ίδιο έγινε και χθες. Παίξαμε για την ιστορία, παίξαμε για τις προσωπικότητές μας και πάνω απ' όλα για την αξιοπρέπειά μας. Και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος. Νομίζω ότι τώρα αυτό, αν ενοχλεί κάποιος αυτό, είναι θέμα δικό τους και δεν υπάρχει κάτι να απαντήσω πάνω σε αυτό το θέμα. Τώρα μπορώ να πω όμως ότι αν διεύθυνα την κερκίδα και την εξέδρα, την οποία όπως αναφέρατε και εσείς ο ίδιος, είμαι ένας προπονητής ο οποίος είναι τιμή μου και χαρά μου που βγαίνοντας μέσα στο γήπεδο της Σπάρτης, ένα γήπεδο ολόκληρο φωνάζει πάντα το όνομά μου, και απέναντι σε αυτούς τους φιλάθλους, και εγώ αλλά και οι ποδοσφαιριστές οφείλαμε χθες να κερδίσουμε για την ιστορία του συλλόγου και πάνω απ' όλα για την αξιοπρέπειά μας. Και όπως έκανα στις δηλώσεις μετά το τέλος του παιχνιδιού, αφιέρωσα την νίκη στους φιλάθλους μας. Κύριε Αντωνίου, είδαμε και τα όσα συνέβησαν μετά το τέλος του αγώνα, που η αλήθεια είναι ότι δεν είναι και πολύ όμορφα. Δηλαδή, να γίνεται κάτι τέτοιο σε ένα παιχνίδι το οποίο, όπως είπαμε και πριν, αγωνιστικά δεν είχε κάτι. Δηλαδή, δεν είχε ούτε καν μια αμφισβητούμενη φάση, κάποιο πέναλτι, κάποιο offside, κάτι οτιδήποτε. Δηλαδή, να υπάρξει αυτή η ανεξήγητη ένταση μετά το τέλος. Ναι, νομίζω ότι δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής δικός μου. Ακριβώς, μέσα στα πλάνα. Δεν υπάρχει προπονητής. Να το σημειώσουμε αυτό, ότι δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος της Σπάρτη. Δεν υπάρχει παράγοντας της Σπάρτης, δεν υπάρχει προπονητής από το προπονητικό team και δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής της Σπάρτης. Οπότε δεν μπορώ εγώ να πω κάτι. Αν ήταν κάποιος παράγοντας ή κάποιος συνεργάτης μου, κάποιος διοικητικός ή κάποιος οτιδήποτε άλλο που έχει άμεσα σχέση με την ομάδα της Σπάρτης, θα μπορούσα να πάρω θέση. Τώρα, σε αυτά τα γεγονότα δεν θέλω να πάρω θέση. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι θα κρίνουν και θα πούν ποιος έχει δίκιο και ποιος άδικο.
Να πούμε ότι απλά αυτά τα είναι από τον Τάκη τον Κούρο, τον συνεργάτη μας, και τον ευχαριστούμε. Πάρα πολύ μεγάλη ένταση και ανεξήγητη, όπως είπαμε και πριν, μετά το τέλος του αγώνα. Τώρα να προχωρήσουμε και στα υπόλοιπα, στα πιο έτσι αγωνιστικά για την ομάδα της Σπάρτης. Η ομάδα της Σπάρτης έχει κάνει μια πολύ καλή πορεία μέχρι τώρα. Έχετε καταφέρει να φέρετε την ομοιογένεια, την οικογένεια, να φέρετε μια μικρή οικογένεια στην Σπάρτη, όντας και την περσινή χρονιά στην ομάδα και στη ΓΑΜΑ Εθνική. Γνωρίζετε τι έχει καταφέρει η ομάδα όλα αυτά τα χρόνια, τι έχει καταφέρει τα τελευταία χρόνια. Φέτος, ποια θα ήταν η λέξη που θα χαρακτηρίζατε την πορεία της ομάδας στη ΒΙΤΑ Εθνική? Είναι η φιλοδοξία, και μέσω της φιλοδοξίας της οποίας έχουμε όλοι, ακούμε και όλα αυτά τα οποία ακούμε τον τελευταίο δίμηνο. Η Σπάρτη είναι μια ομάδα η οποία χτίστηκε με πολύ κόπο και με πολύ υπομονή. Πέρυσι κατακτήσαμε ένα πρωτάθλημα πανάξιο. Ήμασταν μακράν η καλύτερη ομάδα της κατηγορίας. Αυτή τη στιγμή χτίσαμε πάνω στη συγκεκριμένη ομάδα. Από το περσινό ρόστερ έχουν μείνει 10 ποδοσφαιριστές. Επιλέξαμε κάποιους ποδοσφαιριστές το καλοκαίρι. Δημιουργήσαμε μια πάρα πολύ ανταγωνιστική ομάδα. Είμαστε αυτή τη στιγμή στην 7η θέση της βαθμολογίας, αλλά τρέχουμε ένα τρομερό ρεκόρ για τα δεδομένα της κατηγορίας. Είμαστε 770 λεπτά μέσα στο γήπεδό μας χωρίς να δεχτούμε γκολ. Είναι ένα νέο ρεκόρ που, αν δεν κάνω λάθος, είναι ρεκόρ τριετίας. Δεν ξανά έχει γίνει τόσα πολλά αγωνιστικά λεπτά κάποια ομάδα να μην δεχτεί γκολ μέσα στην έδρα της. Και προσπαθούμε όλοι μας να διακριθούμε μέσω της ομάδας. Παίζουμε για το σήμα, παίζουμε για την φανέλα αυτής της ομάδας. Και ένα μυστικό το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο είναι ότι είμαστε άκρως η πιο ελληνική ομάδα της Football League. Δεν υπάρχει ούτε ένας ξένος ποδοσφαιριστής. Ακριβώς, είχαν φύγει και κάποιοι ποδοσφαιριστές που ήταν ξένοι. Ναι, ήταν οι αδερφοί Αρσενίεβιτς, οι οποίοι φύγανε τον Ιανουάριο. Και αυτή τη στιγμή η ομάδα αποτελείται από ένα ρόστερ 21 ποδοσφαιριστών, οι οποίοι είναι και 21 Έλληνες. Και νομίζω ότι το ελληνικό στοιχείο, αλλά και αυτό που, το οποίο προανάφερα, η φιλοδοξία πάνω απ' όλα, με νεαρά παιδιά, να ξέρω στον Ηλία τον Αναστασάκο, οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές είναι κάτω από τα 28, και καταλαβαίνετε ότι είναι ποδοσφαιριστές οι οποίοι κυνηγάνε μια μεταγραφή, κυνηγάνε ένα καλό συμβόλαιο σε μια ομάδα Β' Εθνικής, αλλά πάνω απ' όλα κυνηγάνε το όνειρο του χρόνου αυτή η ομάδα να έχει μέλλον, να μπορέσει να κάνει το κάτι παραπάνω, πάντα βέβαια με τις όποιες εξελίξεις υπάρχουν στα διοικητικά της ομάδας. Κύριε Αντωνίου, είπατε και για την έδρα της ομάδας και για το πόσο καιρό έχει μείνει η ομάδα χωρίς να έχει δεχτεί γκολ. Η αλήθεια είναι ότι η Σπάρτη μαζί με τον Πανεγέλαιο, που είναι επίσης στην περιφέρεια μας, έχουν από τις πιο δυνατές έδρες στη Β' Εθνική, και το είδαμε ότι ο Πανεγέλαιος ιτήθηκε για πρώτη φορά εχθές με 3-0 από τον πολύ δυνατό Όφη. Και ήταν η πρώτη φορά που ιτήθηκε, και η Σπάρτη επίσης έχει ιτηθεί πολύ δύσκολα στην έδρα της. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να έχει χάσει από τον Απόλλων Σμύρνης, αν δεν κάνω λάθος, έχει μία ήττα στον ενεργητικό της, δεν ξέρω αν... Έχουμε, ναι, μία ήττα στην δεύτερη αγωνιστική μέσα στην έδρα μας, από τον Απόλλων Σμύρνης. Ο οποίος είναι και πρώτος και εξαιρετικός στην κατηγορία γενικότερα. Τα τελευταία δύο χρόνια, τουλάχιστον που είμαι εγώ σαν προπονητής σε αυτή την ομάδα, η ομάδα εντός έδρας έχει μόνο μία ήττα. Τα υπόλοιπα είναι παιχνίδια τα οποία τα έχουμε πάρει μέσα στην έδρα μας, όλα πέρυσι στα εντός έδρας. Mm-hmm. Και φέτος αυτό το οποίο κάνουμε, δηλαδή να κρατάμε το 0 στην άμυνα, δείχνει πραγματικά ότι είμαστε μια ομάδα η οποία έχει ένα αγωνιστικό πλάνο, έχει μια φιλοσοφία την οποία όλοι οι ποδοσφαιριστές τρέχουν, παίζουν και δίνουν το καλύτερό τους σε αυτό, για αυτή την ομάδα. Κύριε Αντωνίου, είχαμε παρακολουθήσει μια προηγούμενη συνέντευξη σας που σας είχαν κάνει την ερώτηση αν θα παραμένατε στην... Δεν ξανάκουσα. Ναι, θα ξαναπαναλαμβάνω την ερώτηση. Ξαναπαναλαμβάνω την ερώτηση, γιατί είχαμε παρακολουθήσει μια συνέντευξή σας η οποία σας είχαν κάνει την ερώτηση αν θα παραμείνετε στην ομάδα της Σπάρτης και την επόμενη χρονιά. Τελικά, πόσο εφικτό είναι αυτό για σας, αν έχετε σκεφτεί την επόμενη μέρα μετά έτσι αυτή την διετία που κλείνει στην ομάδα της Σπάρτης, αν έχετε σκεφτεί να συνεχίσετε, ποια είναι οι επόμενες κινήσεις σας? Σίγουρα έχω σκεφτεί την επόμενη μέρα στην... Ακούγομαι καταρχήν, γιατί δεν είναι ναι, βέβαια, ακούγεται, βέβαια. Λοιπόν, σίγουρα έχω σκεφτεί την επόμενη μέρα στη Σπάρτη, αλλά αυτό νομίζω είναι κάτι το οποίο είναι νωρίς να το πούμε. Σίγουρα οι φιλοδοξίες οι οποίες έχω εγώ σαν προπονητής αυτή τη στιγμή δεν είναι ούτε η έκτη ούτε η έβδομη θέση. Θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρξει μέλλον σε αυτή την ομάδα, και εάν η ομάδα του χρόνου είναι ακόμα πιο ανταγωνιστική και έχει υψηλούς στόχους, τότε σίγουρα θα είναι η πρώτη μου επιλογή.
Αν δεν κάνω λάθος, είναι και η πρώτη σας χρονιά στη Β' Εθνική σαν προπονητής. Δεν ξέρω αν διορθώστε με αν. Όχι, είναι η δεύτερη χρονιά. Έχω περάσει από την ομάδα της Παναχαϊκής για ένα χρονικό διάστημα στην Football League. Ωραία, οπότε λοιπόν αυτή είναι βέβαια η πιο ολοκληρωμένη, θα λέγαμε, εμπειρία σας. Σίγουρα, ναι, σίγουρα. Με την ομάδα της Σπάρτης. Οπότε έχοντας αυτή την εμπειρία τώρα, πώς βλέπετε αυτό το πρωτάθλημα της Β' Εθνικής φέτος? Διότι είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο πέρασε αρκετά τα τελευταία χρόνια. Φέτος δείχνει να έχει μια μεγαλύτερη σταθερότητα. Πώς το σχολιάζετε? Είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλύτερο από το περσινό. Υπάρχουν 5 ομάδες οι οποίες δημιουργηθήκανε το καλοκαίρι για να πάρουν το πρωτάθλημα με πάρα πολύ υψηλά budget, με πάρα πολύ μεγάλη οργάνωση αλλά και παίκτες αξίας. Θεωρώ ότι κάλλιστα και οι 5 φέτος, έτσι όπως είναι η Super League, θα μπορούσαν να είχαν παραμείνει στην κατηγορία αν αγωνιζόταν στη Super League. Και ο Απόλλων και η Λαμία αυτή τη στιγμή και ο Άρης, οι οποίοι είναι οι πρώτοι διεκδικητές του τίτλου, αλλά και ο Όφη και τα Τρίκαλα, είναι ομάδες πάρα πολύ ποιοτικές. Το καλοκαίρι είχα κάνει μία δήλωση και είχα πει ότι όποια ομάδα καταφέρει και βγει έκτη σε αυτό το πρωτάθλημα θα είναι και μίνι πρωταθλήτρια όσον αφορά τα υπόλοιπα γκρουπ. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή εμείς μαζί με τον Αγροτικό Αστέρα αλλά και η ομάδα του Πανσεραϊκού και ο Πανεγιάλος διεκδικούμε αυτή την έκτη θέση. Νομίζω ότι στο τέλος όμως θα είμαστε εμείς αυτοί οι οποίοι θα την πάρουμε, διότι οι 5 ομάδες είναι μακράν πιο ποιοτικές, μακράν με πολύ ψηλότερα μπάτς και νομίζω ότι απέχουν πάρα πολύ από τις υπόλοιπες. Εμείς όμως σαν ομάδα, σαν Σπάρτη, τις έχουμε κοιτάξει όλες στα μάτια, είμαστε ιδιαίτερα ανταγωνιστικοί και ας μην ξεχνάμε ότι έχουμε και τα 3 τελευταία παιχνίδια με τις ομάδες το Άρη, τη Λαμία και του Όφη, αλλά και τώρα με τα Τρίκαλα που παίζουμε στην επόμενη αγωνιστική, που θα προσπαθήσουμε όσο περνάει από τις δυνατότητές μας να πάρουμε αποτελέσματα και να είμαστε ανταγωνιστικοί. Και το επόμενο μάτς με τα Τρίκαλα, πώς το σχολιάζετε? Είναι ένα δύσκολο μάτς, είναι και εκτός έδρας για την ομάδα. Ναι, παίζουμε μια ομάδα η οποία είναι μια ομάδα φάντασμα, να αποκαλώ εγώ στο δεύτερο γύρο. Αν δεν κάνω λάθος, έχει αυτή τη στιγμή 7 στα 7, 8 στα 8 μάλλον με το παιχνίδι το χθεσινό. Τρέχει ένα, κάνει μια τρελή πορεία, έχει κερδίσει όποια ομάδα διεκδικεί το πρωτάθλημα είτε εντός είτε εκτός. Είναι η πιο φορμαρισμένη ομάδα στην κατηγορία. Έχει φύγει το άγχος του πρωταθλητισμού από πάνω της. Έχει πάρα πολύ καλούς ποιοτικούς ποδοσφαιριστές. Έχει ένα πάρα πολύ ωραίο γήπεδο και θεωρώ ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι ένα πάρα πολύ καλό τεστ να δείξουμε κι εμείς, όπως έχουμε κάνει και στα άλλα τα παιχνίδια, ότι είμαστε μια ομάδα ανταγωνιστική. Παρότι όμως ότι θα έχουμε πάρα πολλές απουσίες με τιμωρημένους ποδοσφαιριστές. Αυτό όμως δεν πάει, να είμαστε κι εμείς μια ομάδα δυνατή με ρόστερ από πίσω, την οποία μπορούν τα παιδιά να ανταπεξέλθουν όλοι. Μάλιστα λοιπόν, κύριε Αντωνίου, να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία στο Sports στο Ιωνίνα και να σας ευχαριστήσουμε έτσι και για την ειλικρίνειά σας, αλλά και για τα όσα μας αποκαλύψατε. Να ευχόμαστε έτσι καλή συνέχεια και στο φινάλε και μέχρι το κλείσιμο της χρονιάς για την ομάδα της Σπάρτης.